Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για το εργαλείο γραμμή μάθησης και πώς το χρησιμοποιεί ένας εκπαιδευόμενος. Το εργαλείο γραμμή μάθησης προσθέτει στην πλατφόρμα OpenEClass μαθησιακό υλικό δομημένο σύμφωνα με το πρότυπο Scorum. Σημειώστε ότι για να ολοκληρώσουμε μια γραμμή μάθησης χρειάζεται να μελετήσουμε όλες τις ενότητες που περιλαμβάνει. Ας δοκιμάσουμε εδώ ένα παράδειγμα. Για να ξεκινήσουμε τη γραμμή μάθησης, απλά κάνουμε κλικ πάνω στον τίτλο της. Ξεκινώντας μια γραμμή μάθησης, η πλατφόρμα ανοίγει το περιεχόμενό της σε πλήρη οθόνη. Στο πάνω μέρος της οθόνης δεξιά εμφανίζονται τα εργαλεία πλοήγησης. Αριστερά στο μενού εμφανίζονται οι ενότητες. Κατά την ολοκλήρωση της ενότητας εμφανίζεται η ένδειξη επιτυχίας δίπλα στο όνομα της γραμμής μάθησης σε ποσοστό προόδου επί της 100. Ας περάσουμε στην επόμενη ενότητα. Πατάμε έξοδο για να βγούμε από τη γραμμή μάθησης. Κατά την ολοκλήρωση της ενότητας εμφανίζεται η ένδειξη επιτυχίας δίπλα στο όνομα της γραμμής μάθησης σε ποσοστό προόδου επί της 100. Επίσης από κάτω εμφανίζεται σε ποσοστό επί της 100 το συνολικό ποσοστό επιτυχίας από όλες τις γραμμές μάθησης.